πίσω από το μοναστήρι μας. Είναι το σημερινό κινητήριο της μονής μας. Κατήξαν λοιπόν εκεί πέρα, αλλά ο Διονύσιος μία φορά, δύο φορές, τρεις φορές είδε μία λάμψη σε μία χαραντρούλα που έρχονταν από την πίσω του Τετραπάλι. Πήγε, εστίασε από όπου βγαίνει αυτό το φως και έσκαψε και βρήκε μία εικόνα πριν της Παναγίας. Κρατούσε ένα μπαστούνι από κλαδί κρανιάς. Η κρανιά είναι ένα τέλος το οποίο δεσμεί κοντά στα μέρη σας, έτσι σε ποιοτικά κλίματα, σε μεγάλα εικόνια. Και είπε ότι άμα το θέμα της Παναγίας να χτιστεί εδώ πέρα το μοναστήρι της, το έβαλε κάτω στη γη και είπε να ανθίσει. Και όντως ο θαύματος μετά από λίγες ημέρες άρχισε να βγάζει κλαδάκια. Και έτσι σιγά σιγά το θεώρησε σαν θαύμα ο Διονύσιος και άρχισε σιγά σιγά να χτίσουν το μοναστήρι. Το μοναστήρι μας λέγεται της Μεγάλης Παναγίας ή των 5 σπιτίων. Ή των 5 σπιτίων. Δηλαδή 5 σπίτια. Όπως το λέει και η ονομασία, την πήρε για τον λόγο ότι αποτελούνταν στην αρχή από 5 καλύβες, ας το πούμε. 5 σπίτια, και λάδι. Μεγάλη Παναγία για δύο λόγους, δύο εκδοχές υπάρχουν. Η μία είναι στον θόλο του ιερού, η Παναγία πιάνει όλο το πάνω μέρος, καλύπτει όλο το πάνω μέρος, και γι' αυτό το είπανε Μεγάλη Παναγία. Η άλλη εκδοχή είναι ότι έπαιξε σημαντικό ρόλο στην Ισλαμική ζωή, προσέφερε πάρα πολλά και γι' αυτόν τον λόγο πήρε το επίθετο Μεγάλο. Έπειτα στο 17ο αιώνα, 18ο, αρχές 19ου, μέχρι και τα τέλη περίπου, το μοναστήρι μας αριθμούσε γύρω σε 70 μοναχούς. Συντηρούσε ηλεκτροκομείο κάτω στο βαθύ, στην πόλη, είχε πολλά ηλεκτριβία, έχει αριθμεί όπως και τώρα 18 μετόχια, που πολλοί πατέρες έμειναν και σε αυτά. Και άλλοι φυσικά και για το ηλεκτροκομείο και για τα ηλεκτρικά, πολλοί πατέρες φυσικά και σε εκείνα. Γύρω στο μοναστήρι πρέπει να ήταν γύρω στους 45-50 μοναχούς. Οι υπόλοιποι προφανώς τα διακονήματά τους. Μέχρι τα τέλη του 19ου αιώνα, μετά από εκεί και πέρα, άρχισε σιγά σιγά η παρακμή. Ξέρετε να σου πω, το μοναστήρι είχε πολλούς λόγιους μοναχούς, γραμματικούς, είχαν στη Βυζαντινή μουσική δίδασκα. Φτάνουμε λοιπόν σε μια εποχή γύρω στα τέλη του 19ου αιώνα, όπου άρχισε σιγά σιγά η παρακμή. Μετά το 1900 ζούσαν 5 μοναχοί εδώ πέρα, αλλά ιδιόρυθμοι για το μοναστήρι, δηλαδή ο καθένας προσέφερε στον εαυτό του. Μέχρι περίπου τον εμφύλιο πόλεμο, το 1949, από εκεί πέρα ζούσε ένας ιερομόναχος τελευταίος εδώ πέρα, ο Χρυσινέσιος, ο οποίος εκοιμήθη το 1988. Έκτοτε το μοναστήρι για μια δεκαετία περίπου έμεινε κλειστό. Γύρω στο 1998-1999 ήρθε μια γυναίκα μοναχή πάνω στο μοναστήρι. Περισσότερο ο Δεσπότης την έβαλε κιόλας για να υπάρχει ένα ωράριο στο μοναστήρι, να ανοίγει, να κλείνει. Έμεινε για 3 χρόνια και μετά το 2002 ήρθαν 2 πατέρες από τα μετέωρα. Από εκεί ξεκινάει, ας το πούμε σε εισαγωγικά, η σύγχρονη ιστορία, δεν τα πούμε εκεί πέρα από αυτόν τον χρόνο. Η εκκλησία τώρα χτίστηκε το 1593. Ξεκίνησε να χτίζεται. Το 1596 τελειώθηκε. Προγενέστερο κτίσμα είναι το εκκλησάκι που είναι ακριβώς όπως ανάποδα κερδιά, είναι μια πόρτα ακριβώς απέναντι των Αγίων Αποστόλων. Οι τοιχογραφίες είναι εκρηκτικής τέχνης, δεν υπάρχει κανένα σημάδι ποιος είναι ο γεωγράφος και δεν αποκλείεται να ήταν και πατέρες φωνής για τον λόγο που είπαμε ότι ήταν μεγάλος αριθμός. Το τέμπλο, το δεσποτικό και ο άμβονας ήταν ξυλόκλητα γύρω στο 1754 από έργο των πατέρων έγιναν επίθεση. Η εικόνα η πύλη της Παναγίας εκείνη που είχαμε πει στην αρχή ότι βρήκε ο Διονύσιος δεν υπάρχει πια, δεν ξέρω τι εκείνη, και ήταν η εικόνα της Παναγίας, μόνο της Παναγίας. Περίπου στο 1780 και λίγο πιο νωρίς μάλλον, γύρω στο 1750 εκεί πέρα περίπου, έγινε
και αυτή από εκεί πέρα υπάρχει. Μετά από θαύμα το 1824, στο κάτω Φωνιά, στο Πυθαγόριο, έγινε ναυμαχία με τους Τουρκοαιγύπτιους. Τότε ερχόντουσαν τα ψαράκια από το πτυχίο, έτοιμοι να καταστρέψουν τη Κινησάμ, αλλά δεν έγινε αυτό. Τότε ήταν έλλειψη νερού. Προς το Πυθαγόριο, δεξιά και αριστερά, υπάρχουν δύο σαν λιμνούλες, οι γλυφάδες που λένε, και εκεί πέρα είχαμε εκβάσει την εικόνα μας, στάφωσαν τα νερά και έγιναν πόσιμο για 7 ημέρες. Και έτσι έρχονται οι Φορτουάνους, πήραν δύναμη και από αυτό το θαύμα και έτσι μπόρεσαν να καταπολεμήσουν τους Τουρκοαιγύπτιους. Έκτοτε έβαλαν από εκεί πέρα μετά μπήκε το κάμισο μπροστά, αυτό που λέμε εμείς στην φυσιαστική ορολογία, το ασήμιο αυτό μπροστά, μπήκε μετά από αυτό το θαύμα. Και από εκεί πέρα αρχίσαν να μπαίνουν και τα θαύματα. Η Εκκλησία, γενικά το μοναστήρι μας μοιάζει σε αγιορείτικο τύπο. Όσοι έχουν πάει στο Άγιο Όρος θα σας το θυμίζει αυτό. Ο λόγος, περισσότερο για τις γυναίκες τώρα αυτό, είναι ότι είναι γύρω-γύρω τα χτίσματα και στη μέση του μοναστηριού βρίσκεται το καθολικό κεντρικός ναός. Επίσης και η Εκκλησία είναι με τους 3 όρους, 2 του Ψαλτηρίου και 1 του Ιερού, τετρακίονος με τους 4 κύονες που συνηθίζεται πολύ στο Άγιο Όρος, σταυροειδής με τετρούλιο, βυζαντινού ρυθμού. Επίσης συνηθίζεται στο Άγιο Όρος να είναι ενσωματωμένο στο καθολικό της Μονής ένα εκκλησάκι, ένα παρεκκλήσι, το οποίο συνηθίζεται να είναι και των Αγίων Αποστόλων, όπως ακριβώς είναι και σε εμάς από δίπλα. Αυτά είναι ολίγη και για την Εκκλησία. Το μοναστήρι μας ήταν πολύ πλούσιο, γύρω στο 1754 υπέστη μια μεγάλη φωτιά. Έλεγαν ότι το ασύμ και το χρυσό από το κάρμα της φωτιάς έτρεχε στους δρόμους. Μετά γύρω στο 1988, πριν κοιμηθεί ο πατήρ Συνέσιος, υπέστη ξανά φωτιά, κάει και όλη η περιοχή και το μοναστήρι. Υπέστη πάρα πολύ μεγάλη μετά το 1988. Το 1991 κάει και η γύρω περιοχή, σώθηκε το μοναστήρι. Το 2000 ξανά κάει το μοναστήρι, ό,τι πρέπει από το 1988. Οπότε καταλαβαίνετε το 2002 που ξεκινάει σε εισαγωγικά αυτό που είπα η σύγχρονη αστυνομική ιστορία, πώς βρήκαμε το μοναστήρι. Ήταν τελείως εγκαταλειμμένο, θα έλεγα υπό του μηδενός. Με τη χάρη της Παναγίας, που δεν σκέφτομαι όπως πήγαμε εδώ πέρα, αλλά προσπαθήσαμε τέλος πάντων, το μισό το μοναστήρι τώρα βρίσκεται σε μια αρκετά καλή κατάσταση. Προσπαθούμε το άλλο το μισό τώρα να αναφερθεί, όπου όταν μπήκατε τα είδατε και στα αριστερά σας τα στήσματα. Έτσι περίπου ήταν, όπως είδατε τα στήσματα, ήταν σχετικά όλη η μορφή του μοναστηριού. Τώρα πια είμαστε 5 μοναστή, με την χάρη της Παναγίας. Έχουμε διάφορα εργόχειρα, όπως μερικά του Κουταλιού, σαπούνια, λιβάνι. Κυρίως και οι εργασίες περνάνε όλες από το χέρι μας, γιατί είναι δύσκολο λόγω του ότι δεν υπάρχουν χρήματα να πληρώσουμε κάποιους ανθρώπους να έρθουν να δουλέψουν. Και κυρίως αν αυτό το κάνουμε κάτι θα είναι αυτοί οι Αλβανοί. Ένας Αλβανός, ας πούμε, τώρα περίπου θα παίρνει 50 ευρώ. Οπότε 4 άτομα που δουλεύουν ένα θα κάτσει στο μαγειρίο, που δίνει 200 ευρώ την ημέρα, το ποσό δεν γίνεται φυσικά δεν είμαστε. Οπότε πήραμε την απόφαση, σχετικά δεν υπάρχει μεγάλη ηλικία από τους μοναχούς στο μοναστήρι. Και έτσι πήραμε την απόφαση ό,τι γίνουμε να γίνουμε εμάς. Θα ρωτήσετε είτε για υπουργεία, είτε για εκκλησίες, αν παίρνετε λεφτά, αν κάνετε. Δεν μας δίνει κανένα. Στο Υπουργείο δεν έχει καμία γνώση και ίσως και για την Ιωσάμου. Όταν το 2003 στείλαμε κάποιες φωτογραφίες, δεν ήξερα καν ότι υπάρχει το μνημείο στο Πολυανατολικό Δικαίωμα. Είχαμε κάνει μελέτη, για να σας φέρω κάποιες τέτοιες ερωτήσεις, είχαμε κάνει και μελέτη και είχαμε στείλει. Όταν πήραμε τηλέφωνο για να ενημερωθούμε περίπου, μας είπαν ότι δεν υπάρχει πρωτόκολλο κάτι τέτοιο. Ενώ έχει πρωτοκολλοτήμη, το έχουμε πρωτόκολλο, αλλά δεν υπάρχει. Αυτό μας έδειξε ότι δεν υπάρχει πρωτόκολλο. Κάναμε μία ερώτηση. Για τέτοιο προσπαθήσαμε, αλλά
Κοιτάξτε, καλύπτει τα μοναστήρια και έξω του Αγίου Όρου. Το Αγίου Όρου. Εκτός... Κέντρο διαφύλαξης αυτό. Κέντρο διαφύλαξης, μπορεί. Εσάς όχι. Είμαστε άλλοι στο μοναστήριο. Αυτά είναι ολίγες. Αν λοιπόν θέλετε οποιαδήποτε ερώτηση, Μετά τον πατέρα συνέσιο η φωνή ήταν εκδηλωμένη και κάθε μέρα ερχόταν να φωτογραφεί ένας ιερεύς, άνοιγε, την ευθύνη την είχαν οι πατέρες εδώ από τους Μήλους και από τον Παύλο. Από τον Βασίλειο, του Μαναδέου. Και όταν ήρθε η ερχότητα ενωλή η συνότητα από τον Παύλο, έτσι, επειδή είχαν ένας αμέτρης και αγωγή, ξεπίδησε μια ιεραρχική επιτροπή να μαζεύει κάποια χρήματα, έρανωσε όλο το νησί και ξεπίδησε δειλά-δειλά να φτιάχνονται κάποια γελιά. Εσείς ήρθατε επί Ευσεβίου, έτσι. Επί Παντελεήμονος, να ευχαριστούμε τον πολύ του Σάμου, δεν πρόλαβε εκείνος να ξεκινήσει, ξεκίνησε λίγο την βορειμή και τώρα, δεν πρόλαβε. Και ο γέροντας ο τελευταίος που έμεινε στη Μονή, το κ. Συνέσιος, ένας Άγιος άνθρωπος, μη μπορώντας να αντέξει, βλέποντας την καταστροφή, τη μεγάλη καταστροφή, να καίγεται το μοναστήρι, να καίγονται τα κελιά του Πυρκαγιά του Βάσου, μετά από λίγες ημέρες πέθανε. Μετά από 2 μέρες. Και βγήκε στεναχωρείται. Και δεν ξέρω εδώ τον αγαπούσε πάρα πολύ το μοναστήρι, χρόνια πολλά εδώ, το πονούσε. Το μόνο που σώθηκε από την Πυρκαγιά ήταν ο ναός, τίποτε άλλο. Αλλά ήταν ερήπη. Ο οποίος βέβαια έχει υποστεί αντιδέσεις και κυρίως στους 2 κόσμους του Σαντιριού που είναι τα παράθυρα που είχαν καθμεί. Ευτυχώς δεν κάει, γιατί είναι αυτό που λένε ότι ο Θεός προστάτευσε στο σπίτι και δεν κάει η Εκκλησία. Η ιδέα εντός αν λοιπόν λεγόταν το τέρτο, το δεσποτικό, ο Άμμονας που είναι μεγάλης, που ήταν μεγάλης. Η γεωγραφία είναι εφαρμόζηση. Ναι. Επίσης, τα συλλογικά για αυτά τα οποία δεν υπήρχαν, ευτυχώς τα είχαμε προλάβει να μας σώσει, τα υπαρχμένα εμείς. Τα στασίδια, όλα αυτά, οι καρέκλες, όλα αυτά που βλέπετε δεν είναι τίποτα εδώ πέρα. Τα δία που διενέργουν όλα αυτά είναι όλα νέα. Η Μονή γιορτάζει 23. Γιορτάζει στις 23 Αυγούστου. Μέχρι το 1900 γιορτάζαμε στις 15 Αυγούστου. Από το 1901 και μετά, από τότε δεσπότης Αθανάσιος Καπουράκης, επανέφερε την εορτή στις, όπως επανέφερε, πήγε την εορτή στις 23. Για να ρωτήσετε πανσαμιακά, με όλη την έγκυ και με όλη την λαμπρότητα που άρμοζε στο μοναστήρι. Για τον λόγο που είπαμε ότι έδωσε πάρα πολλά στην ανθρωπική ζωή. Και για τον λόγο που ωστόσο, βέβαια, εκείνη τη δεκαετία έγινε και πολλά. Εκλάψαν τα πράγματα. Στο μοναστήριο του Λαγά έκανε πάρα πολλά. Υπήρχαν συμβούλια από πατριάρχες. Πολλά ρίξανα. Όταν το 2002 ήρθαμε εμείς, υπήρχε μια μισοναυτήρια, χωρίς αλήθεια. Και από το Δέμπρο, βέβαια, τώρα έχουμε δει πάντα εμείς συντηρημένοι συμφώνες από τους υπάρχοντες του παρόν. Οι άλλοι θέλουν να πάει τώρα για συντήρηση, αλλά 2 δεξιά και 2 αριστερά έχουν τα δει και αυτές δεν ξέρουν. Και αυτό είναι ένα από τις περισσότερες που γνωρίζετε. Αρκετά βοήθησαν το μοναστήρι και χρηματικά, αλλά δυστυχώς υπήρχαν κάποιοι που πήγαν μπροστά για να φτιάξουν το μοναστήρι, αλλά δυστυχώς πήραν αρκετά χρήματα, ίσως γλυκά θέλουν το αυτό, και αυτά που βρίσκουμε εμείς τώρα είναι, θα το έλεγα σε εισαγωγικά και με λαϊκή έκφραξη, τσαπατσουλιές. Φανταστείτε ότι σε εκείνη την τέλεια κάτι πόρτες τις είχαν βάλει τούμπλα και πετώ εδώ μπροστά και μέσα ήταν γεμάτο μπάζα, τα οποία είχαν γίνει από την υγρασία και από όλα αυτά και από τα χρόνια, είχαν γίνει ένα καστάρι από μέσα
και τέσσερα κελάκια όχι πολύ μεγάλα, αλλά μέχρι το ταβάνι. Δηλαδή φανταστείτε σχεδόν 2 μέτρα όλο βάζο, το οποίο έχει γίνει και εμείς αυτά ήταν τα πράγματα. Αυτό ήταν. Και ονόματα, αν θέλετε να κάνετε, καλό είναι κάθε Πέμπτη Σάββατο έχουμε την δικιά μας liturgia και την Κυριακή της Καθαρής. Συγγνώμη λίγο.